Υπάρχουν τρεις μεγάλοι μύθοι στην αγορά της ενέργειας που μας κοστίζουν εκατοντάδες ευρώ κάθε χρόνο. Πάμε να τους δούμε μαζί έναν προς έναν. Μύθος πρώτος. Όλοι οι πάροχοι το ίδιο είναι. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο λάθος. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν μεγάλες διαφορές στις χρεώσεις μεταξύ των παρόχων. Στη τιμή της κιλοβατώρας, στα πάγια, όπως και στην εγγύηση. Μύθος δεύτερος. Δεν αλλάζω πάροχο γιατί είναι μεγάλος μπελάς. Ποιος τρέχει τώρα? Και όμως η αλήθεια είναι ότι η διαδικασία είναι απίστευτα απλή. Όταν την αναλαμβάνει κάποιος άλλος για εσένα. Αυτή είναι ακριβώς η δική μου δουλειά. Να κάνω τη διαδικασία για σένα αόρατη. Και τρίτος μύθος, έχω σταθερό συμβόλαιο, είμαι καλυμμένος. Είσαι σίγουρος? Γνωρίζεις ότι όταν λήξει το συμβόλαιό σου, οι περισσότερες εταιρείες σε μεταφέρουν αυτόματα σε μεγαλύτερη χρέωση? Μην αφήνεις αυτούς τους μύθους να αδειάζουν το πορτοφόλι σου. Έλα στην Energy Smart. Στείλε μου τώρα μία φωτογραφία του τελευταίου σου λογαριασμού στο Viber και μέσα σε 24 ώρες θα σου πω εντελώς δωρεάν πόσα χρήματα μπορείς να γλιτώσεις.